Όπως φαίνεται, η χρονιά φέτος θα ξεκινήσει με μια εβδομάδα καθυστέρηση. Οι προσλήψεις αναπληρωτών θα ξεκινήσουν 7 με 8. Δυστυχώς, φέτος έχουμε μια εβδομάδα καθυστέρηση. Πέρυσι, οι προσλήψεις αναπληρωτών ήδη είχαν ξεκινήσει από 28-29 Αυγούστου. Έτσι, λοιπόν, μέχρι να γίνουν τοποθετήσεις των αναπληρωτών, θα πρέπει οι κατατόπους διευθύνσεις. Και επειδή μιλάμε για την Κρήτη, οι διευθύνσεις σε επίπεδο Κρήτης θα πρέπει να τρέξουν τις τοποθετήσεις των αναπληρωτών. Θα σας δώσω ένα νούμερο το οποίο δυστυχώς κάθε χρόνο μας ταλαιπωρεί. Είναι 47.000 κενές θέσεις κάθε χρόνο στην πρωτοβάθμια σε πανελλαδικό επίπεδο. Και για την Κρήτη συγκεκριμένα, αν θέλετε να πούμε, είναι 1.200 περίπου τα κενά σε επίπεδο νομού Ηρακλείου. Και μιλάμε για 200 δασκάλους ελλείψεις, 250 νηπιαγωγούς, 500 σε παράλληλη στήριξη που είναι και το νευραλγικό κομμάτι που είναι η ειδική αγωγή και το, έτσι να δώσουμε ενδεικτικά, το Ρέθυμνο με το Λασίθι είναι περίπου στα 400 οι ελλείψεις και 350 στα Χανιά. Μιλάμε για όλες τις βαθμίδες. Μιλάμε για την πρωτοβάθμια εκπαίδευση και μόνο. Ωραία. Έτσι, ξεκάθαρα. Δηλαδή για την νηπιαγωγία και τα δημοτικά. Αυτές οι ελλείψεις που σας είπα στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση έχουν βέβαια εκτός από δασκάλους και νηπιαγωγούς είναι και οι ειδικότητες οι οποίες δουλεύουν μέσα. Και εδώ καταλήγουμε στο εξής συμπέρασμα, ότι παρόλες τις προσλήψεις σε μόνιμο προσωπικό που έγιναν και καλώς έγιναν τα τελευταία 2 χρόνια από την κυβέρνηση, δυστυχώς βλέπουμε ότι όντως όσες προσλήψεις για να γίνουν, βλέπουμε ότι τα κενά είναι τεράστια. Και με την καθυστέρηση που θα γίνει αυτή τη στιγμή σε μια εβδομάδα, μπορεί να ακούγεται μια εβδομάδα μικρή, αλλά για τα σχολεία δεν είναι μικρή. Δεν είναι μικρό το διάστημα. Επίσης, αν θέλετε να πούμε το γεγονός ότι όντως θα υπάρξουν προβλήματα στο κτηριακό και δυστυχώς για άλλη μια φορά εδώ παρουσιάζεται για κάθε χρόνο λέμε και είμαστε γραφικοί και έχει καταντήσει να είμαστε γραφικοί και το πρόβλημα δεν αφορά μόνο το Υπουργείο Παιδείας, φυσικά αφορά το Υπουργείο και την κυβέρνηση και την εκάστοτε κυβέρνηση αφορά και το Δήμο. Αυτή τη στιγμή στο Δήμο Ηρακλείου έχουμε κτίρια τα οποία είναι πραγματικά άθλια και όπως γνωρίζετε δυστυχώς υπάρχει και η ενημέρωση ότι σε κάποιο δημοτικό ή σε νηπιαγωγείο θα υπάρξει τηλεδιάσκεψη μέχρι να υπάρξουν περαιτέρω διορθώσεις στο κτηριακό.